Εδώ είμαστε στο μαγαζί του κολάρου του Γιάννου, στην Οφιούσα. Φεύγουμε. Μόλις ετοιμάσαμε τα μπαγάζια μας και φεύγουμε. Έλα δεις το φτιάξα το γλυκό σου. Ερχόμαστε. Να δούμε πώς θα είναι. Είναι φανταστικό το μαγαζί. Δυστυχώς σήμερα φεύγουμε. 1, 2, 3. Σε 3 ώρες φεύγει το καράβι. Αυτές ήταν οι πρώτες μας διακοπές, στις οποίες έχουμε έρθει για 3 μερούλες. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία, φανταστικά, και θα το επαναλάβουμε σύντομα. Γεια σας.